Την ικανοποίησή τους εξέφρασαν οι επαγγελματίες για την κίνηση την εβδομάδα των Χριστουγέννων αλλά και της Πρωτοχρονιάς. Ο απολογισμός λοιπόν χαρακτηρίστηκε θετικός τόσο στα καταστήματα λιανεμπορίου όσο και στις εστίασεις. Με εορταστικό ωράριο, θετικό το πρόσημο της πρώτης εβδομάδας, θετικότατες οι τρεις τελευταίες μέρες, το είδατε κι εσείς ότι ο κόσμος κατέβηκε στην αγορά, ψώνισε, σακούλες πολλές στους δρόμους, χαμόγελα από τους συναδέλφους επαγγελματίες, καταστηματάρχες και ευχόμαστε αυτή η καλή κίνηση των τελευταίων ημερών να συνεχιστεί και αυτή την εβδομάδα προσδοκώντας το καλύτερο και θετικότερο αποτέλεσμα. Άρα ικανοποιημένοι οι επαγγελματίες από αυτές τις ημέρες βέβαια, ναι, των Χριστουγέννων. Βέβαια, το ίδιο εγώ δεν φέρνει την άνοιξη, έτσι, Νίκο και κύριε Γεωργιώτη. Ναι, σωστά, αλλά... Έτσι. Ακριβώς αυτές οι μέρες οι εορταστικές για μας και οι εμπορικές, προηγούμενες χρονιές προ-κορονοϊών και προ-οικονομικής κρίσεως, ήταν και 15 και 20 μέρες και να σας πω και την αλήθεια και ολόκληρος ο μήνας Δεκέμβριος ήταν ένας μήνας πάρα πολύ δυνατός. Τώρα τα τελευταία χρόνια μιλάμε για μία εβδομάδα, 10 μέρες, 15 μέρες, οι οποίες είναι αυτές που λέγονται οι μέρες που δουλεύουν τα καταστήματα, που υπάρχει μία έντονη εορταστική κίνηση τα ταμεία των επιχειρήσεων. Από εκεί και πέρα συνετέλεσε πάρα πολύ και ο τουρισμός που είχαμε πάρα πολύ έντονο το τελευταίο διάστημα. Οι πληροφορίες μου είναι ότι τις επόμενες μέρες θα έχουμε ακόμα περισσότερους τουρίστες που θα κορυφωθούν τις τρεις τελευταίες μέρες από Βαλκάνιους και πολλούς Τούρκους. Έχουμε πολύ αυξημένες κρατήσεις στα ξενοδοχεία. Το ξέρουμε, αυτό το περιμέναμε. Οι Βαλκάνοι προτιμάνε το τριήμερο της πρωτοχρονιάς παρά το τριήμερο των Χριστουγέννων παραδοσιακά και πιστεύουμε αυτό να φανεί και στα ταμεία των επιχειρήσεων. Η εστίαση πάντως πήγε πάρα πολύ καλά, μιλώντας με συναδέλφους που διατηρούν καταστήματα εστίασης. Τα εστιατόρια μας, οι ταβέρνες μας δουλέψαν πάρα πολύ καλά με τους Τούρκους και όλα τα μαγαζιά μπορούμε να πούμε ότι έχουμε ένα θετικό πρόσημο όλες αυτές τις εορταστικές ημέρες. Μπράβο. Μάλιστα, αυτό είναι σημαντικό για να εκλείψει λίγο και η εντός εισαγωγικών γκρίνια, κύριε Κεργιώργη, η οποία είναι έτσι ένα δικαίωμα του Έλληνα να γκρινιάζει. Άδικα, γκρινιάζει. Κοιτάξτε, πρώτα πρέπει να δώσουμε ένα μήνυμα ότι πρώτα πρέπει να αγαπήσουμε την πόλη μας. Και να αγαπήσουμε την πόλη μας μόνο αν δούμε τι συμβαίνει σε άλλες πόλεις. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος, ξέρετε, ότι ταξιδεύω πολύ. Βλέπω άλλες πόλεις, βλέπω πρωτεύουσες, βλέπω το τι συμβαίνει στην καθαριότητα κάποιων πόλεων οι οποίες είναι φημισμένες. Η πόλη μας είναι μια πόλη που είναι πρικισμένη, έχει πάρα πολύ ωραία χαρακτηριστικά. Να την αγαπήσουμε πρωτίστως. Διαβάζω τις αναρτήσεις σας, κύριε Κομνηνέ, οι οποίες είναι πάρα πολύ εύστοχες στο τελευταίο χρονικό διάστημα. Πρέπει να βλέπουμε λίγο πιο θετικά διάφορα πράγματα που γίνονται. Όλοι οι φορείς προσπαθούμε για το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα και νομίζω ότι αν όλοι αγαπήσουμε την πόλη μας, τα πράγματα θα είναι πολύ καλύτερα το επόμενο χρονικό διάστημα.